Σήμερα θα μιλήσουμε για ακόμη μια φορά για το Segui il tuo istinto. Ακολούθησε το ένστικτό σου. Αυτός είναι ο κατάλογος. Το προϊόν είναι ένα προϊόν εντελώς φυσικό με βάση τον ασβέστη, ορυκτά, μαρμαρόσκονη. Quello che facciamo vedere oggi si chiama una nuova applicazione che si chiama pietra vissuta. Αυτό που παρουσιάζουμε σήμερα είναι μια νέα εφαρμογή που λέγεται φθαρμένη πέτρα. Έτσι θα παράγουμε ένα αποτέλεσμα μιας πέτρας που χρησιμοποιήθηκε για πολύ καιρό. Ξεκινάμε βέβαια με την εφαρμογή του Primus. Αφού στεγνώσει το primer, μπορούμε να περάσουμε στην εφαρμογή του πρώτου χεριού. Επιλέγετε ένα χρώμα από την καρτέλα. Σε αυτή την περίπτωση διαλέξαμε το να, στην απόχρωση 2. Perché poi questo pannello ci servirà per la realizzazione di una foto. Quindi possiamo tranquillamente partire. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με την εφαρμογή του πρώτου χεριού φθαρμένης πέτρας. Το προϊόν θα πρέπει να έχει αυτήν την πυκνότητα για να έχετε μια άνετη εφαρμογή, έτσι ώστε να μπορεί να απλωθεί με μια σπάτουλα, όπως το βούτυρο στο ψωμί. Αφού εφαρμόσετε 1,5 με 2 τετραγωνικά μέτρα, το προϊόν είναι ακόμα υγρό και θα πάμε να το δουλέψουμε με μια τετράγωνη σπάτουλα με τον πιο ακανόνιστο δυνατό τρόπο. Έπειτα θα καταλάβετε γιατί. A questo punto ripartiamo nell'applicazione, qua sotto, qua di fianco. Σε αυτό το σημείο αρχίζουμε εφαρμόζοντας ξανά το προϊόν κάτω ή στο πλάι και δεν υπάρχει πρόβλημα ένωσης, γιατί όταν τελειώσουμε την εφαρμογή θα επιστρέψουμε με την οδοντωτή σπάτουλα και δεν θα υπάρχουν σημάδια επικάλυψης. Όπως είδαμε, η εφαρμογή είναι απλή. Πρώτα το απλώνετε, μετά δουλεύετε με την οδοντωτή σπάτουλα για να αφήσετε αυτά τα σημάδια. Η κατανάλωση σε αυτές τις περιπτώσεις είναι 1,5 με 2 κιλά ανά τετραγωνικό μέτρο. Σε αυτό το σημείο, το προϊόν είναι έτοιμο για την λίανση. Φαίνεται από μερικές περιοχές που γίνονται πιο ανοιχτές, ένδειξη ότι το προϊόν στεγνώνει. Εάν επέμβουμε πολύ νωρίς, θα μπορούσαμε να αφαιρέσουμε το υλικό. Εάν περιμένουμε πολύ, το υλικό μπορεί να γίνει πολύ σκληρό και να μην μπορέσουμε να το επεξεργαστούμε σωστά. Θα πρέπει να βρούμε αυτό το σημείο που εξαρτάται και από την εποχή. Μερικές φορές στεγνώνει πιο νωρίς, άλλες φορές αργότερα, μα αυτή είναι η ένδειξη. Μπορούμε να αρχίσουμε να το κάνουμε συμπαγές. Ecco, questo è l'esempio di come deve essere, dopo la compattatura, il muro, per cui abbiamo una situazione. Αυτό είναι ένα παράδειγμα του πώς πρέπει να είναι ο τοίχος αφού γίνει συμπαγής, με μέρη που είναι άγρια και μέρη που είναι λία, έτσι όπως είναι η πέτρα που είναι φθαρμένη. Quindi con degli spazi più ruvidi e degli spazi più lisci.
Σε αυτό το σημείο, ο τοίχος είναι σχεδόν στεγνός. Εάν θέλουμε ένα γυαλιστερό αποτέλεσμα, είναι η στιγμή να πιέσουμε με περισσότερη δύναμη. Ας δοκιμάσουμε. Στο τέλος της επεξεργασίας έχουμε την φθαρμένη πέτρα και όταν θα στεγνώσει μπορούμε να προχωρήσουμε με το κερί και να επιτύχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Seguo il mio istinto e ho un atto creativo, un momento di creazione e mi immagino, come potete fare voi, di fare qualcosa di più. In questo caso voglio fare una fascia. Μα εγώ ακολουθώ το ένστικτό μου και θέλω να κάνω μια μπάντα εδώ με λιασμένη πέτρα, σαν να είναι ένα μικρό σκαλάκι στον τοίχο. Μια τοποθετημένη πλάκα πέτρας. Piccolo gradino, come una lastra di marmo, di pietra, appiccicato. Θα σας δείξω πώς να το κάνετε. Αυτή η επεξεργασία είναι μόνο μια πρόταση. Βέβαια, μπορούμε να κάνουμε διάφορες μπάντες τοποθετημένες με διαφορετικούς τρόπους. Εξαρτάται από τη φαντασία. Το ωραίο είναι η ευκολία. Έτσι, στο πρώτο χέρι φθαρμένης πέτρας, υγρής ή στεγνής, περνάμε άλλο ένα χέρι λίας πέτρας. Όταν αρχίσει να ανοίγει, είναι η στιγμή να γίνει συμπαγές. Είναι σχεδόν στεγνό. Εάν θέλουμε να το κάνουμε λίο, είναι η στιγμή να πιέσουμε με περισσότερη πίεση. Εδώ μπορούμε να δούμε τη διαφορά μεταξύ της φθαρμένης πέτρας και της λίας πέτρας. Εδώ είναι εντελώς λίο και γυαλιστερό και εδώ δίνει την αίσθηση παλαιού, του φθαρμένου. Φαίνεται καλά αυτό το σκαλί που δίνει την αίσθηση μιας πλάκας μαρμάρου που έχει τοποθετηθεί στον τοίχο. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να προχωρήσουμε με το κερί. Σε αυτό το σημείο περνάμε το πανί για να γυαλίσουμε το κερί. Είμαστε στο τέλος αυτής της εφαρμογής. Όπως βλέπετε, πολύ εύκολη. Ένα χέρι επεξεργασμένο με τη σπάτουλα και έπειτα ένα κλείσιμο. Έτσι, με ένστικτο, είναι εύκολο να επιτύχετε τέλεια αποτελέσματα και πάχη. Εδώ είδαμε πώς να επιτύχετε δύο πάχοι στον ίδιο τοίχο. Φυσικά, σας προσκαλώ να ακολουθήσετε την δημιουργικότητά σας και να κάνετε όσο το δυνατόν περισσότερες εφαρμογές. Σας υπενθυμίζω ότι όλα τα χρώματα της καρτέλας μας μπορούν να επιτευχθούν με την ίδια διαδικασία. Ευχαριστώ.